γυναίκα πράγμα. Να τριγυρνά στους δρόμους τέτοια ώρα. Έλα μου κι εγώ. Για φίλια κι αγάπες θα σου τραγουδώ. Για φίλια κι αγάπες θα σου τραγουδώ. Ρώτα με να μάθεις πόσο σ' αγαπώ. Αθανασία, σύνελθε! Σύνελθε γιατί θα σε πλακώσω στις μπουνιές και θα σε ενδιαφέρω εγώ! Μια απειλή σε μένα, Μάρκο, έτσι! 30 χρόνια έχω να βγω έξω. Άσε με να ξεσκάσω. Πώς ξεσκάσεις εσύ ρε, χορεύοντας ένα αρκούδι μπροστά στον κόσμο? Ναι, έτσι ξεσκάω εγώ. Θέλω να χορέψω. Θέλω να τα σπάσω. Θέλω να φωνάξω. Κοιτάξτε με, που τρώνε κάθε βράδυ περιουσίες στα μπουζούκια. Εμείς δηλαδή τι είμαστε? Αυτοί είναι πλούσιοι, εμείς είμαστε φτωχοί. Πώς βρισκόμαστε εδώ? Φτωχός εσύ. Εγώ αυτή είναι πλούσια. Αθανασία! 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 Αθανασία, κατέβα κάτω! Έλα μου κι εγώ. Κουνάσει έτσι τη μέση σου, μωρή! Αθανασία, κατέβα κάτω. Κατέβα κάτω, μωρή μου, καλές. Εσύ, κατέβα κάτω. Έλα, μάνα μου. Αμάν, φτιάχτηκα. Αθανασία! Θέλεις να με κάνεις κολυψή, τα καλά καθούμε να κατέβα κάτω. Τα χιλία μου. Θα το μάθει ο παπάς τις ενορίες και θα σαπορίσει. Αχ, άσε τις κρίνες και ποιος σκέφτεσαι. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, ακούστε γνήσια ελληνικά τραγούδια, βγαλμένα μέσα από τη μουσική παράδοση του λαού μας, με τον νέο τραγουδιστή που θα μιλήσει στην ψυχή σας. Ο Σκατατζής έγινε και τραγουδιστή. Τούκου τσάκα τσάκα μόνο κόμματα. Μυστικός και δίχως φράγκο ξημερώματα. Μες τους δρόμους σαν το σκύλο τριγυρνάω. Και καπνίζοντας καψουρής τραγουδάω. Τούκου έχω πάθει νευρασθένεια. Τούκου έχω πάθει σκιζοφρένεια. Τούκου τα ποτήρια τα μασάω. Και τα δόντια μου για πάρτι σου καλάω. Τούκου τα ποτήρια τα μασάω. Και τα δόντια μου για πάρτι σου καλάω. Ωραία τραγουδάει. Μαζόξου. Μαζόξου είπα. Τούκου τσάκα τσάκα μόνο κόμματα. Με ζηλέψεις καψούρα στα άσπρα κόμματα. Μες του παρίστε μου δίνει σημασία. Κι η καρδιά μου έχει πάθει απασία. Τούκου έχω πάθει νευρασθένεια. Τούκου έχω πάθει σκιζοφρένεια. Τούκου τα ποτήρια τα μασάω. Και τα δόντια μου για πάρτι σου καλάω. Τούκου τα ποτήρια τα μασάω. Και τα δόντια μου για πάρτι σου καλάω. Είναι αυτό πεις και μόνο ρου. Τα πανεστά, τα νίκια μου λένε. Σέπω. Όπως ετώνια που τα καούν απόψε. Τούκου έχω πάθει σκιζοφρένεια. Τούκου έχω πάθει νευρασθένεια. Τούκου τα ποτήρια τα μασάω. Γιατί σημαίνει ρε, γιατί τα σταματήσατε ρε. Τσαπουτάς με κάνετε. Αμάνε καλά να τη βρω αυτή τη δουλειά ρε. Προβοκάτσια, προβοκάτσια. Δεν λειτουργούμε, κλείσαμε. Καλά λένε ρε ότι κανένα ταλέντο δεν αφήνουν να ανέβει στα σκελάδικα. Ο κύριος πελάτης είναι. Και πελάτες να πούμε ρε, τραγουδιστής είμαι ρε. Εγώ με το νέο αίμα του 10 γράμμου ρε. Εγώ έχω καριέρα μπροστά μου. Αν δεν πω το τραγούδι δεν πάω πουθενά. Ξεκαθαρίστε τη θέση σας, κύριε. Τραγουδιστής ή πελάτης είστε? Το κέντρο κλείνει. Γιατί κλείνει, επειδή δεν τραγουδάω εγώ? Όχι, απλώς γιατί πέρασε η ώρα. Άμα πέρασε πήγαινε σπίτι σου. Έλα στο τραπέζι μας, αγάπη μου.
Είπες αγάπη μου σου το μήπως κάνετε λάθος Δεσποινές? Εγώ όχι. Μόνο εσύ τώρα τι το ήθελες, να ανέβεις να τραγουδήσεις, Για το μελοκάμα. Έχω μια πολύ καλή δουλειά για σένα. Είσαι Μαζί σου? μαζί μου. Α,